Wavy, wavy bitch. Θες να μου πεις wavy εδώ. Wavy, wavy, wavy. Έχω τα φράγκα μου ok. Έχω δεν πίνω delayed. Έχω τα φράγκα δεν είμαι στο σπίτι και τώρα δεν έχω plates. Έχω τα φράγκα δεν έχω coldplay. Έχω τα φράγκα κάνω RNA. Έχω τα φράγκα μες στο DNA. Έχω πουτάνας μες στο DNA. Έχω αγάπη μες στο DNA. Δεν με ενδιαφέρει κάνω Rick and Play. Rick and Morty. Ανακατεύω τα φράγκα σε μόχη. Ανακατεύω τα φράγκα στην όχη. Ανακατεύω δεν έχω τυπώσει. Ανακατεύω δεν έχω χιλιό μετά προς τη γραμμή. Ανακατεύω λέω RIP, RIP, Mad Clip, RIP, Pop Smoke, RIP, X. Τώρα κάνω σεξ, με τη δικιά σου κάνω σεξ. Τώρα κόβω τα τσεξ. Τώρα κόβω κάνω flex. Τώρα κόβω κάνω flex. Μπήκα μέσα από το game. Μπήκα μέσα από το check. Μπήκα μέσα από το wave. Μπήκα μέσα από το man. Μπήκα δεν βλέπω τα change. Μπήκα δεν βλέπω το game. Μπήκα δεν βλέπω τα checks. Τώρα χάω και είπα το next. Πίνω κονιάκ, μπήκα στη τράπεζα, κάνω stand-up. Μπήκα στη τράπεζα, παίρνω και σκάνκ. Δεν πίνω κονιάκ, δεν πίνω το σκάνκ. Ανακατεύω και πίνω το σκάνκ. Ανακατεύω, δεν βλέπω τα γκάνκ. Ανακατεύω και χαλαρώνω και πίνω κονιάκ. Και πίσω από τα γκάνκ, δεν βλέπω τα traps. Μπήκα μέσα από τα traps. Μπήκα μέσα από τα γκάνκ. Μπήκα δεν βλέπω το γκάνκ. Ανακατεύω και πίνω κονιάκ. Ανακατεύω, δεν ανακατεύω κάθε μέρα, δεν μια σκρέμ. Πάτε πίσω μου κάτω, ανακατεύω κάθε μέρα, δεν μια σκρέμ. Πάτε πίσω μου κάτω, μπήκα μέσα από το game, τώρα τα νερώνω. Μπήκα μέσα από το game και στοχεύω. Μπήκα μέσα από το game και μαζεύω. Μπήκα μέσα από το game και ανακατεύω. Μπήκα μαζεύω τα φράγκα μαζεύω. Ανακατεύω και τώρα λερώνω. Ανακατεύω το ταξί. Ανακατεύω και λίγο καβλώνω. Μια φορά λίγο καβλώνω. Μπήκα από το game λέει λίγο καβλώνω. Δεν με ενδιαφέρει τι τα ξεσηκώνω. Έχω τα φράγκα τώρα στο χέρι μαζεύω. Μπήκα δεν βλέπω μαζεύω. Μπήκα τα φράγκα στο χέρι. Μπήκα δεν βλέπω μαζεύω. Μπήκα τα φράγκα στο χέρι. Άρα πίτης και τέταρτο, σαράτο κέλ. Έχω τα φράγκα κάνω μανέικεν. Τι πήρα σαν κάνω μανέικεν. Έχω τα φράγκα λες και έχω κομπλέι. Έχω τα φράγκα δεν έχω κολπλέις. Έχω τα φράγκα και κάνω και σεξ. Άρα κατέβω, άρα πήγα από σεξ. Δεν με ενδιαφέρει μπήκα από το σπίτι. Δεν με ενδιαφέρει πριν το κατολίκι. Έχω τα φράγκα να πάρω και σπίτι. Ανακατεύω πίσω από το σπίτι. Ανακατεύω δεν βλέπω την νίκη. Τώρα θα πάρω και την νίκη. Θα πάρω ό,τι μου ανήκει. Δεν με ενδιαφέρει δεν ξέρω κάτι αξίζει. Έχω τα φράγκα δεν έχω το lean. Έχω